Πάμε στο μεγάλο θέμα. Βεβαίως. Πάμε στο μεγάλο θέμα της Καλαμάτας, εκεί που υπάρχει ένα σοκαριστικό βίντεο με ένα Rottweiler να επιτίθεται στον ιδιοκτήτη του, να τον τραυματίζει σοβαρότατα. Ο άνθρωπος εδώ βλέπουμε πριν. Εδώ βλέπουμε το πριν. Το άλλο δεν το δείχνουμε για λόγους. Είναι σοκαριστική ότι είναι η συνέχεια. Γιατί αυτό είναι στην αυλή ενός σπιτιού. Υπήρχε ένας χώρος ξεχωριστός, στο οποίο ο ιδιοκτήτης φύλαγε το Rottweiler με ένα πορτάκι. Κάποια στιγμή χρειάζεται να το βγάλει, γιατί να του βάλει ένα σπρέι, δεν ξέρω το ζώο αν είχε κάποιο πρόβλημα, ένα σπρέι και να του δώσει και ένα χάπι. Ένα σπρέι για τα σκουλίκια, από ό,τι πληροφορηθήκαμε. Ναι, το ζώο βέβαια βλέπετε και στην εικόνα του εδώ πέρα αντιστέκεται, δείχνει να το ενοχλεί αυτή η όλη διαδικασία. Βεβαίως ο ιδιοκτήτης επιμένει και η συνέχεια είναι γνωστή η επίθεση και τα πολλαπλά τραύματα στο χέρι και η νοσηλεία του ανθρώπου τώρα στην εντατική. Και όχι μόνο στο χέρι. Λοιπόν, θα μιλήσουμε για το θέμα με τον Χρήστο Στρατουλάκο, καταρχάς τον καλό συνάδελφο που καλύπτει το ρεπορτάζ, με τον κύριο Ρίγα από τους θα τον έχουμε σε πολύ λίγο, έτσι, και τον κύριο Κουφόπουλο, ο οποίος είναι εκπαιδευτής σκύλων και ειδικά της ράτσας στον Rottweiler, για να προσεγγίσουμε το θέμα όσο μπορούμε πιο ψύχραιμα. Ωραία. Διότι ήδη έχουν αρχίσει αντιδράσεις, έτσι. Να δούμε το ρεπορτάζ πρώτα και να δούμε και την υγεία του ανθρώπου, έτσι, να μας βοηθήσει ο Χρήστος Στρατουλάκος. Έλα, Χριστό. Καλή σας μέρα, καλημέρα. Όντως είναι ένα σοκαριστικό περιστατικό το οποίο συνέβη χθες. Να πάρουμε, αν θέλετε, τα πράγματα από την αρχή. Όλα συνέβησαν χθες λίγο μετά το μεσημέρι, όταν ο ιδιοκτήτης του σκυλιού, το επαναλαμβάνω γιατί είχαν ακουστεί διάφορα πράγματα στην αρχή, ότι ο άνθρωπος είναι ο ιδιοκτήτης του σκυλιού, θέλησε λοιπόν να πάει στην αυλή, εκεί όπου είχε, όπως είπατε πολύ σωστά, το Rottweiler περιφραγμένο, με όλα τα μέτρα τα οποία απαιτούνταν προκειμένου να έχει το σκυλί και σε καθαρό χώρο, να το σημειώσουμε και αυτό. Πριν από μία εβδομάδα, όπως πληροφορηθήκαμε, για λόγους υγείας είχε πάει το συγκεκριμένο σκυλί στον κτηνίατρο. Του είχε δώσει τη φαρμακευτική αγωγή που είπατε και εσείς λίγο νωρίτερα. Εχθές λοιπόν πήγε ο άνθρωπος προκειμένου να εκτελέσει την εντολή του κτηνιάτρου. Να σας πω μόνο ότι να συνεχίσει τη θεραπεία. Ακριβώς. Σκυλί το έχουν στην κατοχή τους οι άνθρωποι αυτοί από 2 μηνών. Είναι πολλά τα χρόνια που είναι μαζί τους. Είναι μέλος οικογένειάς τους, όπως μας είπανε χαρακτηριστικά, γιατί συνομιλήσαμε και χθες με τους ανθρώπους εκεί του οικογενειακού περιβάλλοντος του ανθρώπου αυτού. Δέχτηκε λοιπόν την επίθεση. Στην αρχή προσπάθησε και ο ίδιος να φανεί ψύχρεμος. Ωστόσο, η επίθεση που δέχτηκε το είχε αποτέλεσμα να τον ρίξει κάτω στο έδαφος. Εκεί του προκαλούσε τραύματα το συγκεκριμένο σκυλί. Μία γυναίκα, γνωρίζουμε ότι επικοινώνησε με το ΕΚΑΒ και με την αστυνομία προκειμένου να πάνε εκεί και τα μέλη του πυρογνώματος του ΕΚΑΒ προκειμένου να μεταφέρουν τον άνθρωπο στο νοσοκομείο, αλλά και αστυνομικοί. Πάνε στην αρχή τα μέλη του πυρογνώματος του ΕΚΑΒ, δεν μπόρεσαν να βοηθήσουν, δεν μπορούσαν να πλησιάσουν όπως μας λένε χαρακτηριστικά τον άνθρωπο προκειμένου να τον βοηθήσουν για να τον μεταφέρουν στο νοσοκομείο. Και δεν μπορούσαν να απομακρύνουν και το σκυλί, έτσι. Το οποίο του είχε γραπώσει στο χέρι ουσιαστικά και δεν το άφηνε. Είδανε και ο γιατρός αλλά και τα μέλη του πυρογνώματος στο στενοφόρο ότι είχε ήδη προκαλέσει σοβαρά τραύματα στον άνθρωπο αυτόν, ότι διέτρεχε κίνδυνος για την υγεία του. Και μετά από λίγα λεπτά έφτασαν στο σημείο αστυνομικοί, όπου ένας αστυνομικός προκειμένου να σώσει τον άνθρωπο, και δεν είναι μόνο η πλευρά της αστυνομίας, αλλά και η πλευρά της οικογένειας, αυτό να σας πω, πυροβόλησε και σκότωσε τον σκύλο προκειμένου να σώσει τον άνθρωπο. Ο άνθρωπος έχει μεταφερθεί στο νοσοκομείο της Καλαμάτας, είναι στην εντατική. Από ό,τι λένε οι πληροφορίες μας, έχει ξεφύγει τον κίνδυνο και αυτό είναι το θετικό. Οι γιατροί όμως από την πρώτη στιγμή είναι στο πλευρό του και οι νοσηλευτές προκειμένου να μπορέσουν να πεθάσουν τα τραύματα του. Πριν πάμε στον κύριο Κουφόπουλο, να δούμε τι μας είπαν εδώ στην εκπομπή από το νοσοκομείο της Καλαμάτας. Ο ασθενής παρουσιάζει ελλείμματα στα άνω άκρα, συνέπεια δαγκωμάτων από σκύλο. Έχει διασωληνωθεί λόγω διαταραχής του επίπεδου συνείδησης και των αερίων αίματος. Αυτή τη στιγμή η κλινική του εικόνα εμφανίζει ήπια βελτίωση, ωστόσο παραμένει διασωληνωμένος. Προγραμματίζεται αξονική τομογραφία θώρακος και εγκεφάλου. Παράλληλα, αναζητείται νοσοκομείο στην Αθήνα με διαθέσιμο κρεβάτι στη μονάδα εντατικής θεραπείας, καθώς και παρουσία πλαστικού χειρουργού και χειρουργού άκρας χειρός. Για απόψε θα παραμείνει στο νοσοκομείο, ενώ η διακομιδή του προγραμματίζεται για αύριο. Μάλιστα, να τα καταφέρει ο άνθρωπος εννοείται και να γίνει καλά. Κύριε Κουφόπουλε, βοηθήστε μας λίγο, γιατί εμείς τώρα τα σχολιάζουμε εκ των υστέρων, βλέποντας και τις εικόνες. Ωστόσο, το βίντεο που δείξαμε με τον άνθρωπο ο οποίος προσπαθεί να ακολουθήσει τις εντολές του κτηνιάτρου, δείχνει το ζωντανό κάποια σημάδια ενόχλησης. Δεν ξέρω αν αυτά είναι προειδοποιητικά ή οτιδήποτε άλλο, αλλά δείχνει σαν να μην θέλει. Και ο ιδιοκτήτης του επιμένει. Και έχουμε την κατάληξη που έχουμε.
Καλημέρα. Καλημέρα. Καταρχήν είδα και εγώ τα βίντεο τα οποία έχουν κυκλοφορήσει. Έχω εντοπίσει κάποια πράγματα. Τώρα δεν ξέρω αν είναι σωστό ή όχι, σωστές ή όχι οι παρατηρήσεις μου, αλλά πριν σας πω για αυτές, εάν και εφόσον επιθυμείτε φυσικά, να πούμε ότι πρέπει να μπει σε μια άλλη βάση όλο αυτό το θέμα του σκύλου φύλακα, του ιδιοκτήτη κτλ. Δεν αρκεί να μάθω δύο πράγματα για μια φυλή και μετά από αυτές τις γνώσεις, το βάζω σε εισαγωγικά τη λέξη γνώσεις, να αποκτήσω ένα τέτοιο ζώο. Ναι, εντάξει, απλά οι άνθρωποι τώρα εδώ, συγγνώμη, οι άνθρωποι εδώ λένε ότι το είχαν από 2 μηνών, το είχαν 10 χρόνια, ήταν περίπου η οικογένειά τους, δεν είχαν αντιμετωπίσει κάτι ανάλογο. Ναι, αυτό ισχύει και θα πω εγώ ότι μέχρι να γίνει κάτι για πρώτη φορά δεν έχει ξαναγίνει, ένα. Δεύτερον, αυτό που δεν λαμβάνουμε οι περισσότεροι από εμάς υπόψη είναι ότι όταν μεγαλώνει ένα ζώο, αλλάζει και ο χαρακτήρας του, όχι απαραίτητος, αλλά αρκετά συχνά θα έλεγα, όπως αλλάζει και σε έναν άνθρωπο. Οι διαδικασίες με τις οποίες σκεφτόμαστε και λειτουργούμε δεν είναι οι ίδιες όταν είμαστε 20 ετών με 40 ή 60 ή 80. Το ίδιο ισχύει για το σκύλο. Εδώ ο άνθρωπος έκανε κάποιο λάθος από αυτά που είδατε εσείς? Ναι. Ποιο έκανε κάποιο λάθος που όμως λογικά το έκανε, γιατί πρέπει να έχεις περαιτέρω και περισσότερες γνώσεις. Αυτό που είδα λοιπόν εγώ, για να το πάρω από την αρχή το θέμα, είναι ότι βγάζει το ζώο έξω από το χώρο του. Είναι ένα κλουβί μέσα στην αυλή, πολύ μεγάλο, από όσο είμαι σε θέση να διαπιστώσω. Το βγάζει με τον οδηγό, με το λουρί, την αλυσίδα, ό,τι είχε. Μέχρι εδώ όλα καλά. Το έβγαλε από το χώρο του. Αυτό κρατήστε το, γιατί σε λίγα δευτερόλεπτα θα σας πω γιατί αυτό είναι θετικό. Προσπαθεί να του ρίξει κάποιο σπρέι, προφανώς για κάποιο τραύμα που είχε ή ό,τι άλλο είχε το ζώο. Εδώ έχει κάνει το πρώτο λάθος. Το πιέζει πάρα πολύ, το σκυλί αντιδρά και λέει δεν θέλω. Το σπρέι προφανώς είναι έντονο, δεν του κρατάει το κεφάλι όπως θα έπρεπε. Άρα το σπρέι μπορεί να έχει πάει στα μάτια, στη μύτη που είναι πολύ ευαίσθητη για το σκύλο ή οπουδήποτε αλλού που τον ενοχλεί. Έχει προσπαθήσει επανειλημμένως το σκυλί να του πει σταμάτα, δεν θέλω άλλο. Ξαναλέω, όλα αυτά ο άνθρωπος αυτός δεν ήταν δυνατό να τα γνωρίζει. Κύριε Κουφόπουλε, συγγνώμη τώρα, σας ακούω πολύ προσεκτικά που περιγράφετε όλα αυτά τα πράγματα. Εδώ όμως, για μένα προσωπικά, και με συγχωρείτε γι' αυτό, τίθεται ένα άλλο θέμα. Εάν έχεις ένα ζώο στο σπίτι σου, το οποίο πρέπει να χειριστείς με τόσο μεγάλη προσοχή που περιγράφετε, γιατί αλλιώς θα γίνει επικίνδυνο, αυτό μας λέτε τόση ώρα, με κάνει να αναρωτιέμαι γιατί να επιλέξω λοιπόν ένα Rottweiler να το έχω σπίτι μου, όταν θα μπορέσω να αντιμετωπίσω ένα τέτοιο τύπου κίνδυνο αν κάνω κάτι λάθος και να μην έχω ένα άλλο κατοικίδιο. Γιατί δηλαδή θα πρέπει, γιατί σας έχουμε ξαναβγάλει άλλες 2 φορές, αν θυμάμαι καλά, για παρόμοια θέματα με επιθέσεις Rottweiler στους ιδιοκτήτες τους. Ναι. Αν καταλαβαίνετε τι λέω, έτσι. Με λίγο, δεν έχω επαναφορά του ήχου στο ακουστικό μου, σας ακούω από το κινητό και μου είναι λίγο δύσκολο, αλλά την άκουσα την ερώτηση. Η ερώτηση είναι σαφέστατη και η απάντηση είναι επίσης σαφέστατη. Στην ουσία απάντησα πριν από λίγο. Δεν αρκεί το γούστο μας για την επιλογή του σκύλου. Εάν δεν έχω περαιτέρω γνώσεις, δεν πρέπει να επιλέγω σκυλιά για τα οποία δεν είμαι ζώα. Και δεν θα σταθώ μόνο στη φυλή, για τα οποία δεν είμαι 100% σίγουρος ή τέλος πάντων 99% μιας και το 100% δεν υπάρχει, ότι μπορώ να τα διαχειριστώ. Μάλιστα. Εγώ είδα ένα σκυλί που είναι εκπαιδευμένο. Αυτό προκύπτει, είναι μάλλον εκπαιδευμένο, να μην εικάζουμε και θεωρηθεί ότι... Πρέπει τέλος πάντων να προσέχεις πάρα πολύ όταν αποφασίζεις να επιλέξεις να μεγαλώσεις ένα Rottweiler μέσα στην οικογένειά σου. Πολύ προσοχή. Πρέπει έτσι. να είσαι πολύ γνώστης, εν πάση περιπτώσει, γιατί εσύ από αφέλεια μπορεί να πάρεις ένα ωραίο κουταβάκι μικρό, να πεις τι ωραίο το σκυλάκι και τα λοιπά. Αλλά αυτό το σκυλί θέλει ειδική. Εντάξει, δεν είσαι και μόνος στο σπίτι. Υπάρχουν και τα άλλα μέλη της οικογένειας, υπάρχουν και οι επισκέπτες. Θυμάσαι στη Θεσσαλονίκη το περιστατικό? Πώς δεν θυμάμαι. Λοιπόν, κύριε Κουφόπουλε, ας μείνουμε σε αυτά. Έτσι, μιλάμε για ένα περιστατικό τραγικό. Να πάει καλά η υγεία του ανθρώπου. Σε κάθε περίπτωση ευχόμαστε. Και κρίμα και για το σκυλί, εν πάση περιπτώσει. Αλλά
πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ όταν κάνουμε μια τέτοια επιλογή. Είναι μερικά ζώα τα οποία έχουν τα ένστικτά τους, έτσι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.